Οι γονείς μας, αλλά και εγώ προσωπικά σαν έφηβος, αλλά και πολλοί από εσάς, ζήσαμε το μύθο της χρυσής εποχής. Ακούγεται ωραίο έτσι. Μια εποχή που όλα δούλευαν, όλοι ήταν ευτυχισμένοι, η χώρα δεν έμοιαζε με το απέραντο φρενοκομείο που είναι σήμερα και όλοι είχαν λεφτά στα χέρια τους. Αλλά πριν προχωρήσουμε, πρέπει να απαντήσω σε μια ερώτηση που ξέρω ότι ήδη μπορεί να έχετε στο μυαλό σας. Γιατί να μιλήσω για τη σημερινή δυστυχία? Ίσως σκέφτεστε, ρε φίλε, φτάνει η μαυρίλα, οι παλιές καλές μέρες ήταν καλές για κάποιο σκοπό. Έτσι. Και ξέρετε κάτι, έχετε δίκιο. Ήταν καλές γιατί είχαμε την πολυτέλεια της άγνοιας. Ήταν καλές γιατί η οικονομική φούσκα δεν είχε σκάσει ακόμη στα χέρια μας. Η νοσταλγία δεν είναι απλώς μια ανάμνηση, είναι το καταφύγιό μας. Δυστυχώς. Είναι το μέρος όπου κρυβόμαστε όταν το παρόν γίνεται αφόρητο και δύσκολο. Αλλά το να μένουμε εκεί μας εμποδίζει να δούμε τι συμβαίνει ακριβώς μπροστά στα μάτια μας τώρα. Και τι συμβαίνει τώρα? Ζούμε σε μια μόνιμη κατάσταση σουρεαλισμού. Κοιτάξτε γύρω σας. Πολιτική. Έχουμε σκάνδαλα που σε οποιαδήποτε άλλη χώρα θα έριχναν κυβερνήσεις σε 24 ώρες. Εδώ γίνονται απλώς το αστείο της εβδομάδας στα social media, μέχρι να σκάσει το επόμενο. TikTok, Facebook και μέμες και αστιάκια στο YouTube. Γραφειοκρατία. Ζούμε τον απόλυτο ψηφιακό εφιάλτη. Φτιάχτηκε το gov.gr για να γλιτώσουμε χρόνο. Και τελικά χρειαζόμαστε ψηφιακή υπεύθυνη δήλωση για να αποδείξουμε στον ΚΙΣΕ ότι έχουμε κάνει ψηφιακή υπεύθυνη δήλωση. Και το χειρότερο, κοινωνία, η αδιαφορία. Βλέπουμε το καράβι να μπάζει νερά και αντί να τρέξουμε στις αντλίες, τσακωνόμαστε για το ποιος θα κάνει και θα πάει να κάτσει στην καλύτερη ξαπλώστρα στο κατάστρωμα, σε ένα πλοίο που βουλιάζει. Αυτοί είμαστε. Εδώ λοιπόν είναι το κλειδί. Αυτό που θέλω να σας πω σήμερα δεν είναι γκρίνια, δεν είναι η μιζέρια του καφενείου. Αυτό που συμβαίνει είναι μια πρόβλεψη, μια προφητεία και δεν το λέω με τη μεταφυσική έννοια. Είναι μια πρόβλεψη βασισμένη σε σκληρά μαθηματικά και αναμφισβήτητες τάσεις. Όταν αρθρίζεις τη διαφορά, την υπογενετικότητα, την οικονομική εξάρτηση και την κοινωνική αποσύνθεση, το αποτέλεσμα δεν είναι θέμα τύχης. Είναι θέμα χρόνου. Και γι' αυτό ακριβώς πρέπει να μιλήσουμε σήμερα. Κάπως έτσι θέλω να ξεκινήσω με το πρώτο και το πιο τρομακτικό κομμάτι της πρόβλεψης αυτής της ανάλυσης. Την απόλυτη διάβρωση της κοινωνικής λογικής. Το τέλος της σκέψης, εκπαίδευση και social media. Ας είμαστε ειλικρινείς. Το εκπαιδευτικό σύστημα δεν έχει απλώς ρογμές. Τα θεμέλια του έχουν πλέον σαπίσει. Δεν παράγουμε πλέον σκεπτόμενους πολίτες, αλλά παπαγάλους πληροφορίας. Οδεύουμε προς ένα μέλλον όπου η κριτική σκέψη θα διδάσκεται στο μέλλον ως αρχαία ιστορία. Σαν μια ξεχασμένη τέχνη όπως η καλλιγραφία. Από τη μία ιστήρα μηχανική αποστήθηση στο σχολείο. Από την άλλη οι αλγόριθμοι. Οι νέες γενιές δεν μαθαίνουν να αμφισβητούν, μαθαίνουν να επιβεβαιώνονται. Like. Ζούμε όλοι μας κλεισμένοι σε ψηφιακούς, πώς να το πω, θαλάμους ηχούς, σε echo chambers. Ακούμε μόνο αυτό που συμφωνούμε. Η αλήθεια δεν έχει πια σημασία. Σημασία έχει μόνο το like. Και μια κοινωνία που δεν μπορεί να ξεχωρίσει την αλήθεια από την προπαγάνδα
Είναι μια κοινωνία μελοθάνατη. Είναι μια κοινωνία κατεστραμμένη. Θέλω, πάμε τώρα να δώσω ένα τίτλο στο επόμενο, «Οικονομία της ξαπλώστρας». Πάμε τώρα στο πορτοφόλι μας ή μάλλον στο χρέος μας, να κοιτάξουμε την τσέπη μας. Πολλοί από εμάς, αν όχι όλοι, έχουμε αυτή την καθημερινή ανησυχία, την τσέπη μας. Η οικονομική στασιμότητα πλασάρεται ως η νέα κανονικότητα. Έχουμε αποδεχτεί το ατελείωτο χρέος σαν φυσικό φαινόμενο, όπως η βροχή, όπως ο αέρας, όπως το χιόνι. Αλλά το πραγματικό έγκλημα είναι η δομή της οικονομίας. Μονοκαλλιέργεια. Τι εννοώ με αυτό? Έχουμε εστιάσει τα πάντα στον τουρισμό. Μετατρέπουμε τη χώρα σε ένα απέραντο ξενοδοχείο. Ζήτω ο τουρισμός, έτσι δεν μας λένε? Η πολιτική, η κυβέρνηση, ζήτω ο τουρισμός. Είχαμε τόσα εκατομμύρια φέτος τουρίστες. Είχαμε τόσα εκατομμύρια πέρυσι. Αλλά ας μιλήσουμε για το αδιέξοδο των νέων. Τι γίνεται όμως αν δεν θες να γίνεις σερβιτόρος? Αν δεν θες να εργάζεσαι μόνο για 3 μήνες τα καλοκαίρια και να περάσεις όλη σου τη ζωή στις ταβέρνες? Αν δεν θες να γίνεις καθαρίστρια σε δωμάτια ξενοδοχείου? Αν δεν θες να γίνεις ξενοδοχειακός υπάλληλος, υπηρέτης, και να δουλεύεις 3 μήνες το καλοκαίρι, με αυτά τα λίγα χρήματα να προσπαθείς να περάσεις όλο το χειμώνα και ίσως να παίρνεις κάποια ψίχουλα από το Ταμείο Ενεργείας και να προσπαθείς να ζήσεις. Τι γίνεται αν, ρε φίλε, έχεις όνειρα για τη ζωή σου? Θες να αναπτυχθείς, θες να δημιουργηθείς. Είσαι μηχανικός, ερευνητής, καλλιτέχνης, τεχνίτης, εξειδικευμένος τεχνίτης. Οτιδήποτε, μπορείτε να φανταστείτε. Το σύστημα σου λέει ξεκάθαρα, δεν σε χρειαζόμαστε εδώ. Φύγε. Και όταν λέω φύγε από εδώ, φύγε από την Ελλάδα. Αυτό οδηγεί σε μια κοινωνία χωρίς ποικιλόμορφες ευκαιρίες. Δεν είναι απλά brain drain. Είναι εξωστρακισμός. Διώχνουμε τον μέλλον μας, διώχνουμε τους νέους μας. Με το ζόρι τους διώχνουμε, κρατώντας πίσω μόνο όσους μπορούν να εξυπηρετήσουν τους τουρίστες. Και να αρρωστήσεις, εκεί η ανάλυση γίνεται πραγματικά ζωφερή. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας δεν νοσεί, απλά βρίσκεται το ίδιο σε μηχανική υποστήριξη. Υποδομές που καταραίουν, σοφάδες που πέφτουν και γιατροί που δουλεύουν 36 ώρες σερί μέχρι να καταρρεύσουν κι αυτοί. Δυστυχώς αυτή είναι η νέα πραγματικότητα. Οδεύουμε ταχύτατα σε ένα μοντέλο όπου η βασική φροντίδα, το να σου δέσουν δηλαδή το τραύμα ή να κάνεις μια εγχείρηση, δεν είναι πια δικαίωμα. Είναι πολυτέλεια. Είναι ένα προϊόν που θα αγοράζεις αν έχεις λεφτά. Αν δεν έχεις, μπαίνεις σε μια λίστα αναμονής που μοιάζει περισσότερο με καταδίκη παρά με ελπίδα. Και αν οι υποδομές καταραίουν, είναι το σώμα του προβλήματος. Τότε αυτό που θα περιγράψω τώρα είναι η ασθένεια της ψυχής. Ζούμε την εποχή της μεγάλης απάθειας. Πολλοί νομίζουν ότι η αποχή και η αδιαφορία είναι απλώς αντίδραση. Κάνουν λάθος. Η πολιτική απογοήτευση έχει μετατραπεί σε όπλο. Είναι ένας μηχανισμός που βολεύει αφάνταστα το σύστημα. Όταν νιώθεις ότι όλοι οι ίδιοι είναι και ότι τίποτα δεν αλλάζει, το ακούμε συχνά. Ίσως το έχεις πει και εσύ κάποια στιγμή, σε κάποια συζήτηση
με κάποιον φίλο σου στην παρέα. Τότε αποσύρεσαι, παραιτήσαι. Αυτή η μαζική αποδέσμευση δεν είναι απλά ησυχία, είναι μια λευκή επιταγή στην ανικανότητα του συστήματος. Όσο οι πολίτες ιδιωτεύουν, η διαφθορά και η μετριότητα αλωνίζουν ανεξέλεκτα, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει κανείς να φωνάξει stop. Η φωνή μας είναι το οξυγόνο μας. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Πολιτική παρακμή και ψηφιακή μόρωση. Ηλιθιότητα δηλαδή. Χαζαμάρα. Κάπου εδώ έχουμε χάσει την ουσία του ποιοι είμαστε. Μιλάμε για μια βαθιά πολιτιστική παρακμή, όχι με την έννοια των μουσείων, των θεάτρων, αλλά με την έννοια της ανθρωπιάς. Το παραδοσιακό κοινοτικό πνεύμα, η γειτονία, η αλληλεγγύη πεθαίνουν αν όχι πέθαναν. Έχουν αντικατασταθεί με τη ψηφιακή απομόνωση. Θυσιάσαμε τις διαχρονικές αξίες για χάρη των trends των 15 δευτερολέπτων στο TikTok, Shorts, Facebook. Δεν χτίζουμε πια σχέσεις. Καταναλώνουμε περιεχόμενο. Είμαστε μόνοι μας πίσω από μία οθόνη, νομίζοντας ότι είμαστε συνδεδεμένοι με τον κόσμο, ενώ στην πραγματικότητα είμαστε πιο αποκομμένοι από ποτέ. Αυτό μας οδηγεί στο τελικό στάδιο της κοινωνικής αποσύνθεσης, τον απόλυτο ατομικισμό. Η κοινωνική εμπιστοσύνη, το συστατικό που κρατάει μια κοινωνία ενωμένη, έχει εξατμιστεί. Κοιτάμε το διπλανό μας με καχυποψία, όχι ως συμπολίτη και πολλές φορές με ζήλια. Αυτό καθιστά τη συλλογική δράση αδύνατη, ακόμη και σε περιόδους κρίσης. Φωτιά, πλημμύρα, οικονομική καταστροφή. Η πρώτη σκέψη δεν είναι πώς θα σωθούμε, αλλά πώς θα σωθώ εγώ. Έχουμε γίνει μια κοινωνία ιδιωτών που ανταγωνίζονται για τα τελευταία σωσίβια, αγνοώντας ότι το πλοίο βυθίζεται για όλους. Αν αυτό δεν είναι ηλιθιότητα, τι θα μπορούσε να είναι? Κάπου εδώ πρέπει να σταματήσουμε να γελάμε με τα χάλια μας. Πολλοί περιμένουν μια μεγάλη καταστροφή, ένα ξαφνικό γεγονός που θα αλλάξει τα πάντα, θα γυρίσει τον κόσμο τούμπα. Η αλήθεια είναι πιο τρομακτική. Η αλλαγή έχει ήδη συμβεί. Η νέα κανονικότητα δεν είναι σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Είναι εδώ. Θυμάστε εκείνα τα τρεγελαφικά περιστατικά που ίσως σχολιάζαμε γελώντας πριν από 5 χρόνια? Σήμερα τα προσπερνάμε αδιάφορα. Δεν μας νοιάζει πια. Αναισθησία. Αυτό είναι το τελικό στάδιο της πτώσης. Όταν το αφύσικο γίνεται φυσικό, όταν τα σημερινά αστεία για τη διαφθορά και την αποτελεσματικότητα παγιώνονται ως σκληροί άγραφοι νόμοι του αύριο, δεν οδεύουμε προς τον γκρεμό. Έχουμε αρχίσει να χτίζουμε τα σπίτια μας κατά την πτώση μας σε αυτόν τον γκρεμό. Γι' αυτό ας ξαναγυρίσουμε λιγάκι εκεί που ξεκινήσαμε, στον μύθο της χρυσής εποχής. Ναι, πρέπει να θυμόμαστε το παρελθόν, αλλά υπάρχει μια λεπτή γραμμή. Η αφελής νοσταλγία μας ναρκώνει. Μας κάνει να λέμε «Αχ, πως ήμασταν τότε» και να μένουμε αδρανείς. Η ιστορική μνήμη όμως μας ξυπνάει. Πρέπει να κοιτάμε πίσω, όχι για να δραπετεύσουμε από το παρόν, αλλά για να καταλάβουμε πού ακριβώς κάνουμε λάθος. Να μάθουμε πώς φτάσαμε εδώ. Όχι για να αναπολύσουμε τις παλιές καλές ημέρες, αλλά για να μην επιτρέψουμε στο μέλλον να γίνει και το μέλλον το παιδιό μας, για να μην γίνει χειρότερο από το παρόν. Κλείνοντας,
Θέλω να σας αφήσω με αυτό το ερώτημα και θέλω να είστε ειλικρινείς στα σχόλια. Αλλά όλα αυτά που ακούσατε σήμερα, είναι απλώς η ζωφερή φαντασία ενός απεσιόδοξου δημιουργού βίντεο? Είναι υπερβολές για να κάνουμε views στο YouTube? Ή μήπως αυτό το βίντεο δεν είναι απλά ένα παράθυρο, αλλά καθρέφτης, ένας σκληρός καθρέφτης που αντανακλά την πορεία που έχουμε ήδη χαράξει και αρνούμαστε να κοιτάξουμε κατάματα? Η απάντηση δυστυχώς φοβάμαι πως είναι μπροστά στα μάτια μας.